Καλησπέρα σε όλους. Τι λέει, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι τέλεια. Καλή Κυριακή σε όλους. Λοιπόν, σήμερα όλα πάνε αντίθετα τελείως. Γιατί ενώ η μέρα είναι τέλεια, είναι από τις καλύτερες μέρες που έχω δει φέτος. Βασικά είναι η καλύτερη μέρα που έχω δει φέτος. Ταυτόχρονα πήγα να βάλω την 360 για να βγάλω βίντεο. Να έχω και μια δεύτερη οπτική γωνία τέλος πάντων. Και μου έσπασε η βάση της 360. Πάλι καλά, αυτό έγινε με το που βγήκα από τον γκαράζ και έπεσα στην πρώτη λακκούβα και ξεκούμποσε. Τι γίνεται ρε σήμερα εδώ? Μιλάμε, έχει πάρα πολύ κόσμο. Η μέρα είναι ό,τι καλύτερο. Μετά εννοείται για κεντράκι είναι η φάση σήμερα. Βγαίνω από τον γκαράζ που λέτε, βάζω και την 360 εδώ και με το που πατάω στην πρώτη λακκούβα μου φεύγει εδώ πάνω στο κοντέρ τέλος πάντων. Προλαβαίνω πάλι καλά, την πιάνω, δεν έπεσε κάτω. Πήγα να πάθω 17 εγκεφαλικά, αλλά εντάξει, όλα καλά. Γίνεται τέλος πάντων αυτό. Κατεβαίνω μετά κάτω σε ένα σημείο να προσπαθήσω λίγο μπάσκετ μοντάρω, τουλάχιστον να βγει το βίντεο για σήμερα και μετά βλέπουμε. Σταματάω τέλος πάντων εκεί πέρα ένα μέρος που είναι ψιλοανοιχτά, έχει ναι, μεν παρκαρισμένα αμάξια. Κοίτα πως είμαι παρκαρισμένος και κάνω τη φάση μου. Ακούω ένα μπαμ, ξέρω εγώ, ένα πολύ δυνατό θόρυβο. Ήταν ένας παππούς ο οποίος ήθελε να παρκάρει το αμάξι του και είχε χτυπήσει 15 φορές τον από πίσω. Τη 16η τον βάρεσε για τα καλά, ξεκούμπησε ο προφυλακτήρας. Τον μπροστά τον ακούμπησε, αλλά δεν έκανε και μεγάλη ζημιά. Ενώ ταυτόχρονα είχε παρκάρει και σε ράμπα πάνω. Τέλος πάντων, παρκάρει. Με το που βγαίνει από το αμάξι, το λέω, το ξέρεις ότι έχει κάνει ζημιά στον από πίσω. Τουλάχιστον άσε το τηλέφωνό σου ή κάτι, κάποιο στοιχείο σου, να μπορέσει ο άνθρωπος να τα βρει μαζί σου, να μην τα πληρώνει κατά την τσέπη του. Τώρα έχει και ωραίες μέρες, είναι και Σαββατοκύριακο. Θα πάει να βρει τα αμάξι του και θα ρίχνει κατάρες. Και μου λέει ναι, έχεις δίκιο, ξέρω εγώ. Αφήνει τέλος πάντων το τηλέφωνο. Ή άμα άφησε κάτι, εγώ δεν άφησε ένα χαρτάκι. Τώρα δεν ξέρω αν άφησε όντως τηλέφωνο ή πινακίδα. Και τέλος πάντων τον κοιτάω, γιατί είχε παρκάρει και πάνω στη ράμπα. Λέω εντάξει, θα φύγει, ξέρω εγώ, δεν νομίζω τώρα να είναι τέτοιος. Και τέλος πάντων έφυγε μετά από λίγο, αφού έδωσε άλλες 15 κουτουλιές τον από μπροστά και άλλες 15 τον από πίσω. Και απορώ ρε φίλε, πώς γίνεται να είσαι τόσο τα τέτοια σου? Άμα δεν ήμουν εγώ, είμαι σίγουρος ότι και δεν θα έφευγε και δεν θα άφηνε εννοείται τηλέφωνο κτλ. Γενικά εσείς με τα αμάξια δεν πάτε και πολύ καλά με τον εαυτό σας, δεν ξέρω. Είτε εδώ τι γίνεται σήμερα. Σαββατάκι, μεσημεράκι, μία παρά, χαμός. Λοιπόν, κάντε sub, κάντε like άμα γουστάρετε τα βιντεάκια. Και εννοείται αφήστε και σχόλιο για να ανταλλάξουμε απόψεις. Έχουμε κάνει ένα πολύ ωραίο παρεάκι. Βλέπετε μου στέλνετε πολλά μηνύματα και στο Instagram. Εννοείται ότι θέλετε μπορείτε να ρωτήσετε. Άμα ξέρω και μπορώ θα σας βοηθήσω. Τέλος πάντων, πάμε λίγο στο θέμα τώρα. Μία μάστιγα που έχω παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια είναι αυτή με το κινητό τηλέφωνο. Αυτή τη στιγμή, όποιο αμάξι για να κοιτάξω, 7 στα 10 αμάξια, αυτός που οδηγάει έχει το τηλέφωνο στο χέρι. 100%. Ή έχει το τηλέφωνο στο χέρι ή έχει το νου του αλλού τέλος πάντων. Οι περισσότεροι. Βασικά δεν νομίζω να υπάρχει οδηγός ο οποίος να λέει ρε παιδί μου, αφήνω το κινητό στην άκρη και με παίρνουν τηλέφωνο, δεν απαντάω. Με στέλνουν μηνύματα, δεν απαντάω, δεν κάνω τίποτα. Όπω παιδιά, χαμός γίνεται ρε. Τι να πω, δεν ξέρω. Με τρομάζει λίγο αυτό. Διάβαζα και κάτι στατιστικά που έλεγαν ότι στην ουσία το να οδηγάς και να έχεις το κινητό στο χέρι είναι πιο επικίνδυνο από το να είσαι μεθυσμένος και να οδηγάς. Η αντίδρασή σου είναι πολύ πιο αργή από ότι όταν είσαι μεθυσμένος. Με κάποιες μελέτες που γίνανε τέλος πάντων με μια συγκεκριμένη ταχύτητα, 110 χιλιόμετρα την ώρα, λένε ότι όταν είσαι στο κινητό και έχεις το νου σου σε μηνύματα κτλ., σε ένα έκτακτο φρενάρισμα θα φρενάρεις 14 μέτρα πιο μακριά από ότι ένας μεθυσμένος. Επίσης, κάποια άλλα στατιστικά που έβλεπα είναι ότι το 68% των Ελλήνων οδηγών χρησιμοποιούν το κινητό τηλέφωνο την ώρα της οδήγησης. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και άτομα με μηχανές που το κάνουν αυτό, αλλά δεν νομίζω να είναι τόσοι πολλοί. Συνήθως αυτοί με τα αυτοκίνητα είναι που το κάνουν κυρίως. Αλλά ρε παιδιά, τι θα γίνει τώρα πραγματικά? Κάτσε να ξεμπουκώσουμε λίγο. Κάποτε είχαμε τη μάστιγα των γυναικών που είχαν κάνει το αυτοκίνητό τους ατελιέ μακιγιάζ. Τώρα τι έχετε πάθει όλοι ρε φίλε? Όλοι με τα κινητά. Αφήστε το γάμο κινητό μια φορά. Δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι θα πάρετε ζωές στο λαιμό σας άμα γίνει κάτι? Ξέρετε πόσοι πεθαίνουν το χρόνο από τροχαία ατυχήματα? Εσείς είστε που προκαλείτε τα ατυχήματα. Τι δεν καταλαβαίνετε? Κατά κύριο λόγο, οι οδηγοί των αυτοκινήτων θα προκαλείτε τα ατυχήματα. Τώρα εδώ να ξεκινάω και να κοιτάω έναν αυτούς που οδηγάνε. Οι 7 στους 10 αυτή τη στιγμή, βάσει των στατιστικών, έχουν το κινητό στο χέρι. Δηλαδή δεν είναι τραγικό αυτό το πράγμα? Μήπως θα το σκεφτούμε λίγο? Εμάς μας έχετε ταράξει το πρόστιμο. Αυτούς όλους που κρατάνε το κινητό στο χέρι, γιατί δεν τους κάνετε τίποτα, ρε? Μας έχετε ταράξει το πρόστιμο. Όποιος δεν έχει δίπλωμα τον παίρνετε με χειροπέδες μέσα και περνάει δικαστήριο. Και περνάνε εδώ τώρα όλοι με το κινητό στο χέρι, TikTok, Instagram, όλα καλά σου λέει. Εντάξει, δεν έγινε και κάτι. Σκοτώσουμε και κανέναν. Εντάξει, δεν σε είδα, θα λένε μετά. Έτρεχες και πήγαινες όπως να είναι, χώθηκες.
Τα ξέρουμε, εντάξει, τα έχουμε ακούσει σε κάθε ατύχημα, αυτά λένε όλοι. Δεν ξέρω, γράψτε μου σε σχόλια άμα συμφωνείτε, άμα διαφωνείτε με αυτά που λέω. Άμα ξέρετε τίποτα περισσότερο, εννοείται δώστε πληροφορίες. Είναι πολύ σοβαρό. Για μένα το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε για να προστατεύσουμε τον εαυτό μας είναι να τους λέμε αυτούς τους ανθρώπους: ας το κινητό, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Οδηγάς τώρα, θα σκοτώσει κανέναν άνθρωπο. Είναι δυνατόν? Αλλά εννοείται μπινελίκι θα ακούσουμε. Δεν νομίζω να σε πει κάποιος έχεις δίκιο, με συγχωρείς. Αλλά νομίζω να το κάνουμε όλοι. Είναι κάτι κι αυτό, ρε παιδιά. Είναι κάτι. Τι να πω, αυτά έχω να πω. Καλή εβδομάδα να έχετε, καλή δύναμη και τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια.